Σώσον Κύριε των λαών σου και ευλόγησον την κληρονομία σου. Οίκας της ευσεβές κατεναντίον δωρούμενος και τόσον φυλάσσον δια του σταυρού σου πολίτευμα. Σώσον Κύριε των λαών σου και ευλογήσον την κληρονομία σου. Οίκας της ευσεβές κατεναντίον ορούμενος και τόσον φυλάτων δια του σταυρού σου πολίτευμα. Είναι μια προσπάθεια που φέτος για πρώτη χρονιά διοργανώνεται, συνδιοργανώνεται από την Περιφέρεια Πελοποννήσου, το Δήμο Επιδαύρου, με τη στήριξη του Επιμελητηρίου Αργολίδος. Πριν 16 χρόνια εδώ σε αυτόν τον τόπο ξεκίναγε μια προσπάθεια. Εμπνευστής της προσπάθειας αυτής και της ιδέας ήταν ο αείμνηστος Χρήστος Λαμπράκης. Αυτή η προσπάθεια έμελε να γίνει θεσμός και μέχρι σήμερα να διοργανώνεται κάθε χρόνο αυτή η γιορτή, η έκθεση αγροτουρισμού Επιδαύρου. Εμείς αυτή την προσπάθεια προσπαθούμε με τη βοήθεια όλων, και θέλω να τονίσω ότι η παρουσία σας εδώ δεν είναι μόνο ότι μας στηρίζει, αλλά μας δίνει και δύναμη και αποδεικνύει ότι πράγματι οι επιλογές μας ήταν τέτοιες και συμμερίζεστε όλη αυτή την προσπάθεια. Εξάλλου η ώρα είναι τέτοια, οι στιγμές είναι τέτοιες και οι συνθήκες που πιστεύω ότι ευνοούν αυτή την προσπάθεια. Σήμερα η φιλόξενη Επίδαυρος, η φιλόξενη Αργολίδα και η μυθική Πελοπόννησος εκθέτουν και εκτίθενται μπροστά σας. Πριν 16 χρόνια ένα φωτισμένο μυαλό, αυτό του Χρήστου Λαμπράκη, έβαλε μπροστά μια ευγενική συνύπαρξη της παραγωγής να συναντά την κουλτούρα και τον πολιτισμό της περιοχής μας. 16 χρόνια μετά, ο θεσμός αυτός, γιατί πλέον είναι ένας πολύ μεγάλος θεσμός, συνεχίζει να εκθέτει και να εκτίθεται μπροστά σας. Η Περιφέρεια Πελοποννήσου μαζί με τη Δημοτική Αρχή του Δήμου Επιδαύρου ξεκίνησε από πέρσι μια μεγάλη προσπάθεια. Μια προσπάθεια η οποία αντιμετώπιζε και ένα μεγάλο ρίσκο. Αν θα καταφέρουμε να μπορέσουμε να αναβαθμίσουμε έναν πολύ σημαντικό θεσμό, το θεσμό που ξεκίνησε κάποτε ένας εμπνευσμένος άνθρωπος, ο Χρήστος Λαμπράκης, ο οποίος αγαπούσε πολύ αυτόν εδώ τον τόπο. Είχε βάλει τη γνώση του, είχε βάλει το μεράκι του, είχε βάλει την ψυχή του. Η Περιφέρεια Πελοποννήσου έτσι ξεκίνησε μαζί με τη Δημοτική Αρχή. Πέρσι ήταν η 15η χρονιά αυτού του μεγάλου φεστιβάλ που αφορά τα αγροτικά μας προϊόντα. Φέτος είναι η 16η. Κάναμε ακόμα μεγαλύτερα βήματα. Κύριε Σαββίδη, πιστεύουμε ότι τη 17η χρονιά θα είμαστε ακόμη καλύτεροι και θα έχουμε ακόμη μεγαλύτερη βοήθεια από εσάς, γιατί πραγματικά, πιστέψτε με, είναι πολύτιμη. Είναι το νέο λεύκομα της Περιφέρειας Πελοποννήσου, το νέο brand, Mythical Peloponnese. Είναι η Πελοπόννησο του ψηλά. Στηρίζεται σε αεροφωτογραφίες όλης της Πελοποννήσου. Είναι εξαιρετική δουλειά και πολύ εμπνευσμένη. Και είναι και το νέο μας πόρταλ, το οποίο εκφράζει όλα αυτά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Όταν πριν από 3,5 χρόνια ο Χρήστος Λαμπράκης εγκατέλειψε τον άδειο του τον κόσμο, λίγοι κατάλαβαν την απώλεια, το μέγεθος της απώλειας. Όσοι βέβαια είχαμε την τύχη να τον γνωρίσουμε, αμέσως καταλάβαμε την απουσία του στην ενημέρωση, στον πολιτισμό, στην πολιτική και την κοινωνία. Του ρόλου που είχε και του οράματος. Είχε ένα όραμα για μια καλύτερη Ελλάδα και είχε και τον τρόπο για να το πετύχει. Αυτά μας έλειψαν. Σήμερα ο Δήμος Επιδαύρου και η Περιφέρεια Πελοποννήσου, αλλά και οι απλοί αγρότες, θυμούνται και τιμούν το πρωτεργάτη του αγροτουρισμού στη χώρα μας. Βλέπω την εξέλιξη του θεσμού που είναι εξαιρετική, βλέπω τα λογότυπα, βλέπω την οργάνωση και γεμίζω ελπίδα, γιατί βλέπω ότι υπάρχει ένα όραμα. Και εκ μέρους του Ιδρύματος Λαμπράκη αποδέχομαι με συγκίνηση την τιμή αυτή στο Χρήστο Λαμπράκη και σας διαβεβαιώνω ότι μαζί με την οικογένεια του εκλειπώντος θα σταθούμε στο πλευρό σας, όχι μόνο τώρα και του χρόνου, αλλά και για άλλα χρόνια 16 ή όσα χρειαστούν,
στην πορεία για το μέλλον. Σας ευχαριστώ θερμά. Συγχαρητήρια σε όλες και σε όλους όσοι εργάστηκαν για την διοργάνωση της φετινής 16ης αυτής γιορτής, μιας γιορτής παραδοσιακών προϊόντων με τίτλο Αγροτουρισμός Επιδαύρου. Μια γιορτή που έχει εδώ και καιρό εξελιχθεί σαν σημαντικό θεσμό με ευρύτερη ακτινοβολία για την προβολή του τουρισμού και της πρωτογενούς αγροτικής παραγωγής του τόπου μας. Η Αργολίδα, η Επίδαυρος, είναι τόπος ευλογημένος, η ομορφιά του φυσικού περιβάλλοντος, τα ανεκτήμητα μνημεία της ιστορίας και του πολιτισμού μας, που ξεκινούν από την προϊστορική αρχαιότητα και φτάνουν μέχρι τα υστεροβυζαντινά και τα νεότερα χρόνια, οι θεσμοί του πολιτισμού όπως το Φεστιβάλ Αρχαίου Γράμματος, τα ποιοτικά μας γεωργικά και κτηνοτροφικά προϊόντα, η φιλοξενία και η εργατικότητα των ανθρώπων του τόπου μας, της γης μας, όλα αυτά συνθέτουν έναν ανεκτήμητο πλούτο που είναι στο χέρι μας, είναι χρέος μας να τον αξιοποιήσουμε με υπευθυνότητα. Έχουμε συνείδηση της ιστορικότητας αυτού του τόπου και της προσφοράς του στην ιστορία μας διαχρονικά. Ειλικρινά χαιρόμαστε για την οργάνωση αυτής της σπουδαίας έκθεσης, η οποία έχει μία προϊστορία. Ξεκίνησε από τον Χρήστο Λαμπράκη, ένα σημαντικό άνθρωπο που δείχνει πόσο σημαντικό είναι για μια περιοχή εμπνευσμένοι άνθρωποι να ανοίγουν δρόμους, και ειλικρινά ευχαριστούμε και εμείς και συγχαίρομαι και όσους συμμετέχουν και όσους συνδιοργάνωσαν αυτή την έκθεση, την περιφέρεια δηλαδή και το Δήμο Επιδαύρου, και όλους όσους εργάστηκαν για το στήσιμό της. Νομίζω πως φέτος είναι μια ξεχωριστή χρονιά. Είναι μια ξεχωριστή χρονιά γιατί συνυπάρχουν δύο διαφορετικές παράμετροι. Δύο διαφορετικές παράμετροι που μπορούν να κάνουν τώρα πια πράξη το όραμα του αείμνης του Χρήστου Λαμπράκη. Η πρώτη παράμετρος είναι αυτό που νομίζω ότι έχει γίνει πια συνήθιση και στην περιφερειακή αυτοδιοίκηση των περιφερειάκων κάτω από τον τατούκι και τους αντιπεριφερειάκες, αλλά και στους εκλεγμένους καλλικρατικούς δημάρχους, ότι η αυτοδιοίκηση περιφερειακή και τοπική έχει πολύ σπουδαίο ρόλο να παίξει στο αναπτυξιακό γίγνεσθε των περιοχών και ιδιαίτερα στη διασφάλιση της ποιότητας των αγροτικών προϊόντων στο πλαίσιο μιας προσπάθειας ανάπτυξης του αγροτουρισμού. Πλέον θα πρέπει να βγούμε προς τα έξω, να προβάλλουμε, να προωθήσουμε τα προϊόντα μας, αλλά ταυτόχρονα θα πρέπει να γίνει πράξη και μία, τολμώ να το πω, επιτρέψτε μου, η λέξη συνεργασία. Όλοι μαζί.